Θες να μάθεις πώς να χάσεις λίπος στην κοιλιά μόνο με ένα μασάζ? Ούτε εγώ ξέρω, μην περιμένεις τσάμπα εδώ πέρα. Σήμερα μαζί μας έχουμε μια παίκτρια water polo της εθνικής ομάδας και του Ολυμπιακού. Το water polo είναι από τα πιο απαιτητικά αθλήματα. Συνεχής κολύμβηση, εκρηκτικές κινήσεις και διαρκή σωματική επαφή. Αυτή η αθλήτρια σπρώχνει το σώμα της στα όρια του σε κάθε προπόνηση. Ώμοι, πλάτη, γοφή, πάντα υποπίεση. Εκεί έρχεται το αθλητικό μασάζ. Δεν χαλαρώνουμε απλώς τους μυς. Αποδεσμεύουμε την ένταση, βελτιώνουμε την κυκλοφορία και επιταχύνουμε την αποκατάσταση, ώστε να επιστρέψει πιο δυνατή στην πισίνα. Κάθε κόμπος λέει μια ιστορία. Από σκληρές προπονήσεις, δύσκολους αγώνες και απόλυτη αφοσίωση. Στόχος μου δεν είναι μόνο να ανακουφίσω τον πόνο, αλλά και να τον προλάβω. Το αθλητικό μασάζ είναι βασικό κομμάτι της απόδοσης και κάθε αθλητής που παίρνει σοβαρά την αποκατάσταση το ξέρει καλά. Γιατί αυτό που γίνεται εκτός πισίνας είναι εξίσου σημαντικό με αυτό που γίνεται μέσα σε αυτήν. Στείλε μου και εσύ ένα μήνυμα, είτε εδώ είτε στο Instagram, για να κλείσουμε μαζί μια συνεδρία.